Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με μια άσκηση στον στερεό και ειδικότερα η ισορροπία της ράβδου. Οι δυνάμεις που ασκούνται στη ράβδο είναι η F που ασκεί ο άνθρωπος, η τάση του νήματος που ασκείται από το νήμα, το βάρος και η Fα που ασκείται από την άρθρωση. Τις αναλύουμε αυτές τις δυνάμεις για ψ και χ. Επίσης είναι καλό να γνωρίζετε πως την δύναμη της άρθρωσης θα την βάζουμε στην τύχη. Δηλαδή δεν θα έχει κάποια συγκεκριμένη διεύθυνση που θα πρέπει να τις βάζουμε. Και τώρα λοιπόν θα κάνουμε μορφοβραχίωνα για να βρούμε ποια γωνία αντιστοιχεί σε κάθε δύναμη. Λοιπόν, κάνουμε ένα πρόχειρο σχήμα για να δούμε ποια γωνία θα πάρουμε. Λοιπόν, βλέπουμε ότι το διάνυσμα του βάρους είναι η ίδια πλευρά με την πράσινη που ζωγράφισα τώρα, η οποία είναι προσκύμενη, άρα είναι η συνημήτων φ. Και τώρα θα πάρουμε για την δύναμη F το ίδιο πράγμα. Βλέπουμε ότι πάλι η πλευρά που θα μας νοιάζει θα είναι η πράσινη, δηλαδή η προσκύμενη, δηλαδή στη συνημήτωνα φ. Και τώρα το ίδιο πράγμα για την τάση του νήματος, η οποία βλέπουμε κατευθείαν ότι είναι η απέναντι πλευρά, άρα η μήτωνα φ. Και θα τα χρειαστούμε στην ροπή. Τώρα λοιπόν παίρνουμε καταρχάς ως πάνω, δεξιά και αντίστροφα του ρολογιού τη θετική κατεύθυνση. Η ράβδος ισορροπή, SFχ ίσο με 0, FαΧ πλην ταφ νη ίσο με 0, επειδή αυτά τα δύο διανύσματα δείχνουν αντίθετα. SFψ ίσο με 0, βάζουμε όλες τις δυνάμεις που είναι στον άξονα ψ, τις βλέπετε κι εσείς. Φυσικά τα πρόσημα πάνε αντίστοιχα με το πώς το βλέπουμε. Η ράβδος ισορροπεί, άρα όλες οι ροπές που ασκούνται ως προς το σημείο α είναι ίσο με 0. Η ροπή που ασκείται στο α είναι με 0, αφού αυτό το γνωρίζουμε από την θεωρία, και βάζουμε τώρα όλες τις υπόλοιπες δυνάμεις. Η ροπή της τάσης του νήματος πάλι θα είναι αρνητική, οπότε τη βάζουμε στο δεύτερο μέλος, κάνουμε τις πράξεις και εδώ μόνο και μόνο επειδή η γωνία είναι 45 μοίρες μπορούμε να διώξουμε το ημίτονο φ και το συνημίτονο φ από όλα. Επίσης και το L, το οποίο θα είναι ίδιο για τη ράβδο. Οπότε βάρος δεύτερα συν F ίσο με τάση του νήματος. Γνωρίζουμε ότι F είναι ίση με το βάρος αφού μας το δίνει από την εκφώνηση. Άρα η τάση του νήματος είναι ίση με 3 δεύτερα του βάρους. Και τώρα λοιπόν θυμόμαστε ότι η Fα είναι ίση με ρίζα Fαχ στο τετράγωνο συν Fαψ και όλο στο τετράγωνο. Και τώρα θα αντικαταστήσουμε τις τιμές που βρήκαμε. Θυμόμαστε ότι η Φαχ είναι ίση με την τάση του νήματος, άρα είναι 3 δεύτερα βάρος και όλο στο τετράγωνο συν 2 βάρος και όλο στο τετράγωνο πάλι. Το οποίο αν κάνουμε τις πράξεις σιγά σιγά και δεν μπερδευτούμε, θα δούμε ότι θα βγει 9 τέταρτα βάρος στο τετράγωνο συν 4 βάρος στο τετράγωνο, δηλαδή 9 βάρος τετράγωνο συν 16 βάρος τετράγωνο προς 4, κάνουμε μόνιμα, οπότε 25 βάρος τετράγωνο προς 4, και αυτό είναι ξεκάθαρο πως κάνει 5 δεύτερα βάρος. Η απάντηση είναι το γ.